Λοιπόν, έχω πολύ καιρό να βγάλω βίντεο. Και έχω και φάνηκε πλεξούδια πλέον. Ουί! Λοιπόν, σήμερα λέω να κάνω πιο πολύ story time. Μιας και έχει περάσει και πολύς καιρός, οπότε θα με πιάσει πάλι η πολυλογία μου. Και θα προσπαθήσω να εστιάσω στα αστεία πράγματα και στα ευχάριστα. Το οποίο δεν είναι πολύ εύκολο. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, νομίζω ένας τρόπος για να εισάγω αυτό το θέμα είναι να διαβάσω ένα ποίημα που είχα γράψει πριν μερικά χρόνια. Και θα κάνω τώρα ένα cut στο να διαβάζω το ποίημα. Είμαι λίγο βραχνιασμένη γιατί αρρώστησα. Αλλά πάμε στο ποίημα. Ένα άγγιγμα με τρόπο και σε τόπο γνώριμο. Σαν μια γεύση παγωτού που ξυπνά αναμνήσεις που όλο και ζωηρεύουν. Ένα άγγιγμα όμως ξένο. Άγνωστης προέλευσης φαντάζει, μεταμφιεσμένο σε άγγιγμα αγάπης, παράνομα κάνει βόλτες πάνω μου. Ένα άγγιγμα με αγκάθια, που πιέζει και παίζει με τα όρια τα γνωστά, τους άτυπους κανόνες, το ήθος του ανθρώπου. Ανάμεσα από δάχτυλα που σφίγγουν, μια κραυγή αμφιβολίας και τρόμου ξεφεύγει. Μια κραυγή άϊχη, που μόνη σβήνει και εξαφανίζεται. Ο χρόνος που πλέον κυλούσε αργά, μου έδωσε την ανάσα που έψαχνα και αμέσως έτρεξα. Προς τα αγκάθια, να δω πως δεν ματώνουν, πως αυτά τουλάχιστον είναι καλά. Νομίζω είναι ξεκάθαρο ότι πρόκειται για ένα συμβάν παρενοχλητικό και αυτό το οποίο προσπαθούσα να πω από το ποίημα είναι το πόσο μεγάλη διαφορά έχει όταν ένα άγγιγμα που μπορεί να είναι σε ένα σημείο που έχει συνδυάσει με όμορφες αναμνήσεις και με έναν ερωτισμό μπορεί να γίνει τραυματικό επειδή είναι από ένα άτομο το οποίο δεν θέλεις. Και fast forward μετά από 2 χρόνια περίπου, γενικά αυτό το κομμάτι ήταν κάτι το οποίο με ζόριζε και προσπαθούσα να βρω τρόπος να το διαχειριστώ και μετά προχωρούσε αυτό λίγο και σε πιο καθημερινά πράγματα όπως το να σε ακολουθήσει κάποιος στο σπίτι ή να σε αγγίξει κάποιο στο λεωφορείο και όλα αυτά, τα οποία δυστυχώς είναι πιο πολύ στην καθημερινότητα όπως θα έπρεπε. Γελάω επειδή είναι τραγικό. Αργότερα είχα απευθυνθεί σε ένα άλλο άτομο που το είχε κάπως εκμεταλλευτεί. Είχε γίνει λίγο μια σειρά από άσχημα σκηνικά. Εκεί πέρα που δεν ήμουνα καλά και είχα πέσει αρκετά, μίλησα κάπου άλλο για βοήθεια. Και η απάντηση που πήρα ήταν χάπια. Και έτσι ξεκινάει το βίντεό μας. Γιατί ήταν περίεργη αυτή η μήνες. Η κατάσταση, η βασικά η αντιμετώπιση που είχα ήταν ότι έχεις αυτή την αντίδραση, όχι τόσο επειδή έγιναν αυτά τα πράγματα, απλά επειδή έχεις κάποια βιολογικά θέματα και δεν σε αφήνουν να τα ξεπεράσεις. Σίγουρα έχει να κάνει και με το κομμάτι της συζήτησης, το πώς σκέφτομαι μερικά πράγματα και όλο αυτό το πλαίσιο της ψυχοθεραπείας, το οποίο εγώ έψαχνα. Αλλά η απάντηση που μου δόθηκε ήταν χάπια. Και τώρα θα μιλήσω για το πώς με επηρέασαν αυτά, τι σκηνικά δημιουργήθηκαν, ναι, και κάπως το τι εικόνα έχω πλέον για τα χάπια. Είχα μιλήσει ελάχιστα για το πώς ήμουνα και το τι σκεφτόμουν, γιατί δεν ένιωθα ότι όλα θα πάνε καλά στο μέλλον, δεν μπορούσα να κοιτάζω μπροστά και κάπως είχα εγκλωβιστεί λίγο σε μια άσχημη ψυχολογία. Και αρχίζουν να μου δίνουν αντιψυχωσικά. Τα αντιψυχωσικά είναι κάποια χάπια με τα οποία έχω πολύ άσχημη σχέση. Στην αρχή μου δώσανε μια μικρή δοσολογία, η οποία σε κάνει απλά να κοιμάσαι πιο εύκολα. Και όντως παίρνω το ένα χάπι
και μετά από μία ώρα δεν μπορείς να κρατηθείς, απλά πέφτεις τούβλο. Φάση δεν παίζει, να σου γίνεται σεισμός, δεν έχει πιάσει φωτιά το σπίτι, θα κοιμάσαι. Το οποίο αυτό ήταν ιδιαίτερο. Τις πρώτες μέρες μου άρεσε κάπως γιατί δεν είχα καλόν ύπνο, απλά ήμουν πολύ ταραγμένη γενικά, δεν κοιμόμουν. Οπότε το να έχω πολλές ώρες ύπνου ήταν ευχάριστο, γιατί τέλος ξεκουράστηκα κάπως. Αλλά με έκανε να νιώθω κουρασμένη όλη τη μέρα. Δηλαδή από τη μία κοιμόμουν, αλλά κοιμόμουν συνέχεια. Δηλαδή κοιμόμουν 12 ώρες. Και δεν ξύπναγα φάση ενέργεια. Όχι, ξύπναγα σε φάση τι συμβαίνει. Πού βρίσκομαι. Αλλά παρόλα αυτά, εντάξει, ήταν λίγο σαν να σε ηρεμεί, να σε κοιμίζει κομπλέ. Δεν είναι κάτι το οποίο θα ήθελα να έχω συστηματικά, δεν είναι και κάτι αρνητικό. Μετά από 2 μέρες, μου αυξάνουν τη δόση. Και μου λένε να δοκιμάσουμε και πιο πάνω, να δούμε τι σου κάνει, πώς το νιώθεις κλπ. Στην πιο μεγάλη δόση ήμουνα κάπως σαν μεθυσμένη. Ήταν αυτό το που είναι όλα αργά, αργοκίνητα. Δηλαδή, πέφτει ένα στυλό από το τραπέζι και εγώ θα μου σου φάσει, έπεσε ένα στυλό. Δηλαδή, χρόνος αντίδρασης πολύ χαμηλός. Αυτό δεν βγάζει. Πολύ ψηλός. Μεγάλος χρόνος. Κακός χρόνος αντίδρασης. Και επιστήμονας. Και αυτό συνέβαινε σε όλα τα πράγματα. Δηλαδή, είναι όταν σου μιλάει κάποιος, όταν έχεις να πας κάπου, όταν σκέφτεσαι π.χ. να γράψεις κάτι, θα σου φάσει, κάτσε, πρέπει να το γράψω αυτό. Και ήταν λίγο σαν αυτό που είσαι μεθυσμένος και συμβαίνει κάτι και εσύ σε φάση, όπα, κάτσε, είδες τι έγινε και είναι λίγο πιο αργά και... Ναι, μόνο που αυτό είναι όλη τη μέρα, αυτό δεν είναι χρήσιμο. Μ' αρέσει το ποτό, αλλά δεν θέλω να κάνω τέτοια κατάχρηση και δεν μ' άρεσε το effect από τα χάπια. Και τους είπα ότι ξέρεις, νιώθω έτσι και έτσι και μου λέγανε εντάξει, δεν είναι κακό αυτό, λέμε να αυξήσουμε τη δόση. Και εγώ δεν ήξερα καθόλου, οπότε σε εκείνη τη φάση λέω ναι. Και πηγαίνουμε στην διπλάσια, τετραπλάσια από την αρχική. Και σε εκείνο το σημείο έγινε η καταστροφή. Πρώτη φορά έχω νιώσει ότι έχανα το μυαλό μου. Φάση αρχικά δεν είπα ότι δεν ήμουν η Αναστασία, όπως με ξέρω. Δεν μπορούσα να σκεφτώ και θα εξηγήσω. Υπήρχαν αυτά τα προηγούμενα, δηλαδή να κοιμάσαι πολλές ώρες, να πέφτεις ξερός, να είσαι μεθυσμένος, αργοκίνητος, να είσαι σε φάση όπα τι γίνεται. Και προσθέτουμε το να ξεχνάς τα πάντα και να ξεχνάς αμέσως. Και αυτό συνδύασε το με τον ένας αργοκίνητος. Του στυλ, πέφτει το στυλ από το τραπέζι. Και λέει, έπεσε το στυλ. Τι κοίταζα. Το στυλό έπεσε. Να πάω να τι θέλω να κάνω. Και αυτό να γίνεται σε αυτή την κλίμακα για τα πιο απλά πράγματα. Να γίνεται σε όλα. Και με αποκορύφωμα κάποια στιγμή που ήμουν κάπως στεναχωρημένη για κάτι και είμαι και λίγο drama queen και όλα αυτά, οπότε με είχαν πιάσει τα κλάματα. Εκεί πέρα που κλαίω, λέω, γιατί κλαίω. Το ξέχασα. Γιατί κλαίω. Και δεν μπορούσα να θυμηθώ τι είχε γίνει. Δεν το είχα ξεχάσει. Ήταν απίστευτο. Και εκεί πέρα λέω ότι ήταν σε κατάσταση που λες, δεν μπορείς να λειτουργήσεις, δεν μπορώ να σκέφτομαι. Είχε μειωθεί η λειτουργία μου. Ήταν όλες οι προσλαμβάνουσες, όλα τα ερεθίσματα πολύ πιο αργά, πολύ πιο δύσκολα να τα καταλάβω. Μου παίρνει πολύ χρόνο να σκεφτώ και να καταλάβω τι συμβαίνει γύρω μου. Και το κεφάλι μου ήταν απλά κενό, γιατί δεν μπορούσα να θυμηθώ τίποτα. Και αυτό συνεχίστηκε για μερικές μέρες. Και τους έλεγα, δεν μ' αρέσει αυτό που συμβαίνει, έχω χάσει το μυαλό μου, δεν νιώθω καλά.
Μου είναι πολύ δύσκολο να κοινωνικοποιούμε, μου είναι πολύ δύσκολο να κάνω κάτι μες στη μέρα μου. Δεν μ' αρέσει αυτό το οποίο συμβαίνει. Και μου είπανε, μα για κάποιο λόγο τα παίρνεις. Και εγώ να είμαι σε εκείνη την κατάσταση που ξεχνάω πράγματα και όλα αυτά τα οποία τους έλεγα, τα έγραφα όλα. Γιατί δεν μπορούσα να ανακαλέσω το τι ήταν όλα αυτά τα οποία με πείραζαν. Και απλά μου λέγανε, ναι, αλλά για κάποιο λόγο τα ξεκίνησες. Και λέγω, δεν θυμάμαι τον λόγο που τα ξεκίνησα. Γιατί τα ξεκίνησα αυτά τα χάπια. Γιατί για να τα ξεκίνησες δεν ήσουν τόσο καλά πριν. Και λέω, δεν είμαι καλά τώρα. Και συνεχίζεται αυτό λίγο καιρό. Και είχα πάει σε ένα μπαζάρ. Και που πηγαίνω και πουλάω τα καβαλετάκια μου και μπορείτε να τα δείτε στο προφίλ και να έρχεστε να αγοράζετε και να βλέπετε όσο φτιάχνω και συνέχεια φτιάχνω καινούργια πράγματα. Και ναι, αυτό ήταν διαφήμιση, θα έχει διαφήμιση. Πίσω στην ιστορία μας. Είχα πάει σε ένα μπαζάρ και συνήθως στο μπαζάρ γνωρίζεις πολύ καινούριο κόσμο, είναι πολύ ωραίος χώρος και συνήθως είναι πολύ ζεστό περιβάλλον και πολύ όμορφο. Μόνο που εγώ ήμουν επηρεασμένη από αυτά τα χάπια. Οπότε σε εκείνη τη φάση ήταν πολύ δύσκολο να πιάσω κουβέντα με κάποιον, γιατί μου μιλούσε, στα μισά ξεχνούσα τι έλεγε. Και ό,τι έλεγε, εγώ το σκεφτόμουν μετά από 5 λεπτά. Ήμουν σε φάση, είπε ότι σπουδάζει εκεί. Και όταν αυτό γίνεται με ένα άτομο, πες, άιστο καλό. Βγαίνει. Όταν αυτό είναι σε ένα χώρο με 15 άτομα, με 20 άτομα, ξαφνικά γίνεται κουραστικό. Και εκείνη τη στιγμή σκεφτόμουν μες στο μυαλό μου ότι τι συμβαίνει εδώ, είναι όλος αυτός ο κόσμος, τι μου λέει, δεν καταλαβαίνω τι συμβαίνει. Βλέπω τόσο κόσμο να κινείται γρήγορα, να μιλάνε μεταξύ τους. Πολλούς δεν τους ξέρω. Κάτι με ρώτησε αυτός. Θέλει και μια απάντηση από μένα, αλλά δεν καταλαβαίνω τι με ρώτησε και με κοιτάζει λίγο περίεργα. Και γιατί ήμουνα τόσο πολύ μες στο κεφάλι μου και τόσο αργοκίνητη στο να καταλάβω τι συμβαίνει γύρω μου, που όλο αυτό με τρέλαινε. Με έκανε να νιώθω ότι είμαι imposter, ότι είναι όλοι πολύ εξωγήινοι. Και έρχεται και μου μιλούσε μια κοπέλα και εγώ εκείνη τη στιγμή έβλεπα το πώς με κοίταζε και σκεφτόμουν, δεν καταλαβαίνω τι μου λέει, δεν μπορώ να το επεξεργαστώ. Και αρχίζω και σκέφτομαι, Αναστασία, και το κλασικό αυτό που κάνεις νότα ότι καταλαβαίνεις, ναι, και προσπαθείς να κάνεις συζήτηση και το κεφάλι μου να είναι κενό, να μην υπάρχει τίποτα εκεί μέσα, 0. Και μετά από αυτό με πιάνει μια ταραχή από το περιβάλλον και από όλο αυτό και με πιάνει η πρώτη μου κρίση αγοραφοβίας. Και μετά από λίγη ώρα, επειδή ήμουν και αρκετές ώρες εκεί, αρχίζω και παρατηρώ ότι δεν μπορώ να αλληλεπιδράσω με τον κόσμο γύρω μου. Πόσο μάλλον να προωθήσω αυτά που φτιάχνω και να πουλήσω σε κόσμο και να μιλήσω. Οπότε είχα αρχίσει κάπως να φοβάμαι και να σκέφτομαι τι μου λένε όλοι αυτοί, τι με κοιτάζουνε, τι περιμένουν από μένα, δεν μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει γύρω μου. Σταματάει η μουσική. Ηρεμία. Ξαναρχίζει η μουσική, τι συμβαίνει, γιατί τόσα ρεθίσματα, τόσος κόσμος, τόσα πράγματα. Και δεν ξέρω πώς να τα επεξέλθω, γιατί όλα τα βλέπω τόσο αργά και δεν καταλαβαίνω τι λένε. Πανικός. Fun fact, οι οδηγίες στο χαρτί λέγανε ότι μπορείς να πάθεις κρίσεις πανικού και άγχος. Και έτσι όπως είμαι ταραγμένη, παίρνω τηλέφωνο του γιατρό μου και του λέω αυτό και αυτό, νιώθω χάλια, δεν θέλω να παίρνω όλα αυτά τα χάπια, θέλω να τα σταματήσω, νιώθω χάλια τόσες μέρες, δεν μπορώ να τα απεξέλθω, δεν μπορώ να κοινωνικοποιηθώ, όλα μου φαίνονται τόσο τρομακτικά, τόσο ξένα, όλα πάνε πολύ γρήγορα, εγώ πάω πολύ αργά, το μια κεφάλι μου είναι τη μία στιγμή κενό, την άλλη στιγμή είμαι σε κρίση και μου λέει διπλασίασε τη δόση. Και εγώ εκείνη τη στιγμή καταραίω, λέω δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν γίνεται μετά από όλο αυτό να διπλασιάσω τη δόση. Και επιστρέφω πίσω στο μπαζάρ. Και εκεί που κάθομαι, έχω ηρεμήσει κάπως, έχει φύγει αυτή η κρίση αγοραφοβίας. Και εκεί που κάθομαι, αρχίζω και βλέπω κάποιον να τρώει πατατάκια.
Και δεν το φαντάστηκα, έτρωγε όντως κάποια πατατάκια. Και βλέπω το χράτς. Τι σημαίνει, γιατί κάνει χράτς. Είναι ανατριχιαστικό, κάνει χράτς. Αυτό το πράγμα δεν το έχω ξαναπάθει. Δεν ξέρω τι σκηνικό ήτανε, με φρίκαραν όλες οι υφές. Έπιανα το τραπέζι, σε φάση, είναι ξύλο, είναι σαγρέ ξύλο. Γιατί είναι έτσι. Έπιανα το τραπεζομάντιλο και είμαι σε φάση, είναι περίεργο ύφασμα, δεν μ' αρέσει. Έβλεπα κάποιον να περπατάει με αυτά τα μπουφάν, τα χειμερινά που είναι πάθη και ήμουν σε φάση, είναι τόσο γυαλιστερό ύφασμα και ήταν σαν να ένιωθα την υφή του ενώ απλά τα κοίταζα. Παράνοια, τρέλα, τρυπάρισμα, δεν ξέρω τι συμβαίνει, αλλά ήταν όλα πολύ περίεργα όλα αυτά τα εφέ. Εφέκτ του χαπιού, κανονικά. Και δεν έχω πει το καλύτερο. Καθόμουν εκεί πέρα αποταραγμένη και μιλούσα στο κινητό με φίλους μου. Και τους έλεγα, καλά, του λέω στα μπαζάρι ήρεμα τα πράγματα, αλλά εγώ παρανοώ. Και γενικά βλέπω όλες οι υφές είναι πάρα πολύ έντονες. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, δεν το έχω ξαναπάθει αυτό το πράγμα. Και με φρικάρει λίγο αυτό. Μου λέει, πω κατάλαβα, ξέρω εγώ, ακούγεται αστείο, αλλά περαστικά, ξέρω εγώ και όλα αυτά. Και μου λέει, πάω να φάω ένα σάντουιτς. Και εγώ στη λέξη σάντουιτς τρελαίνομαι, τα χάνω. Σε φάση, σάντουιτς, θέλω ψωμί, πού είναι το ψωμί, χρειάζομαι ψωμί, θέλω ψωμί τώρα, πού είναι το ψωμί, πρέπει να πάρω ψωμί. Και βγαίνω, φεύγω από το μπαζάρ και πάω να αγοράσω ψωμί. Και πρέπει να το δείξω αυτό, το τι συνέβαινε. Και πάω λοιπόν και αγοράζω ένα τέτοιο ψωμί από ένα mini market, ψωμί του toast. Και έτσι όπως κάθομαι στο μπαζάρ, παίρνω το ψωμί και απλά κάνω ψωμί. Και ακούμπαγα απλά ψωμί. Και φας ψωμί. Και να είναι μια σκέτη παράνοια, επειδή κάποιος μου είχε πει ότι θα πάει να φάει σάντουιτς. Οπότε, ναι, παιδιά, μην κάνετε ναρκωτικά και μην παίρνετε χάπια. Όχι, εντάξει. Αυτές ήταν απλά οι παρενέργειες που είχα εγώ από όλο αυτό το κομμάτι. Και στη δικιά μου περίπτωση δεν με είχαν διαγνώσει με κάτι για να πάρω αυτά τα χάπια. Μου τα δώσανε σε αρκετά αρχικό στάδιο με στόχο την καταστολή κάπως. Ότι αν δεν σκέφτεσαι, αν δεν μπορείς να αντιδράσεις, είναι καλύτερο από το να σκέφτεσαι κάποιες φορές. Το οποίο λέει πολλά για το σύστημα υγείας που έχουμε. Δεν θα πω παραπάνω. Περνάνε 1 εβδομάδα, 2 εβδομάδες, συνεχίζω να παίρνω αυτά τα χάπια. Έχουν μειωθεί οι παρενέργειες πολύ, αλλά κοιμόμουν πολλές ώρες, ήμουν κάπως αργοκίνητη. Ήταν δύσκολο να είμαι ανάμεσα σε ανθρώπους και να κοινωνικοποιούμε γιατί με φρίκαρε το περιβάλλον, επειδή έπαιρνα τα χάπια. Και εγώ προσπαθούσα να πω ότι θέλω να τα σταματήσω. Αυτά δεν μου αρέσουν, με κάνουν να νιώθω πολύ χειρότερα. Μου λέγανε ότι αποκλείται να σε κάνουν να νιώθεις χειρότερα. Να σου φασιμώ, με κάνουν να νιώθω χειρότερα, ήμουν πολύ καλύτερα πριν. Και μου λένε, ας προσθέσουμε άλλο ένα χάπι. Οκ. Εσείς ξέρετε. Μου έχουν πρίξει τα αρχίδια ότι αυτοί έχουν τα πτυχία, ότι ξέρουν ότι αυτό θα βοηθήσει, ότι είναι απλά δύσκολη περίοδος και μπλα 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 μπλα. Τόσα μου τα έχουν κάνει. Ωραία, πάμε, ξεκινάμε άλλο χάπι παράλληλα. Τι να πω. Και μου δίνουν αντικαταθλιπτικό. Δεν με έχουν διαγνώσει με κατάθλιψη. Και όποτε τους ρώταγα, μου λέγανε δεν ξέρουμε αν έχεις κατάθλιψη, δεν σε έχουμε διαγνώσει με κατάθλιψη. Ήταν πολύ ξεκάθαροι στο ότι δεν με έχουν διαγνώσει με κατάθλιψη. Τους λέω, φαντάζομαι ότι αυτό θα έχει κάποιες παρενέργειες από ό,τι ξέρω για 2 εβδομάδες με 1 μήνα. Και μου λέει, διαβασμένη είσαι εσύ. Αλλά όχι, δεν θα έχεις παρενέργειες εσύ. Και εγώ, δεν δουλεύει έτσι. Είμαι pretty sure ότι όταν γράφουν στο χαρτί ότι 1 στους 10 έχει αυτές τις παρενέργειες, 1 στους 100 έχει αυτές τις παρενέργειες,
Και ένας στους 1000 έχει αυτές τις παρενέργειες, ότι δεν τα έχουν βγάλει από τον κόλο τους. Επίσης, πρόκειται και για χάπια, τα οποία έχουν μία λίστα από παρενέργειες, φάση 100 διαφορετικές παρενέργειες. Και... οκ, ξεκινάω να τα παίρνω. Τι καθόμουν, φαίνομαι τόσο ηλίθια σε αυτό το βίντεο, αλήθεια. Λοιπόν, και τα παίρνω και μου λέει και ξεκινάνε οι παρενέργειες. Και να θυμηθούμε ότι έχω ήδη τα προηγούμενα από το άλλο χάπι. Απλά λίγο μειωμένα, πιο διαχειρίσιμο. Και μπαίνει και ρασάκι στη τούρτα, είμαι πάρα πολύ κουρασμένη, να έχω ζαλάδες, ναυτίες και αρκετά έντονες, να είμαι σε φάση θα ξεράσω τώρα. Μπαίνει καπάκι κάτι που ήταν πάρα πολύ αστείο, σε κάποιες άκυρες φάσεις μου διέζε το στόμα μου. Και εκεί πέρα που να μιλάω κανονικά όπως μιλάω τώρα και με την ενέργειά μου και την έντασή μου, ας πούμε, και όλα αυτά, τότε ήμουν λίγο πιο κουρασμένη, οπότε μίλησα λίγο πιο χαλαρά. Να χάνω λίγο την ικανότητα να μιλήσω και να είναι λίγο να μην βγαίνει νόημα και να μιλάμε έτσι. Και αυτό κρατούσε λίγη ώρα και μετά ερχόταν πάλι η ικανότητα και μετά ξαναμούδιαζα. Τους λέω ότι οκ, τα πήρα κι αυτά. Τώρα τι? Δεν νιώθω καλύτερα, νιώθω χειρότερα, γιατί με αναπηρηματώζω εδώ και λίγους μήνες. Και μου λένε, μα αποκλείεται να είσαι χειρότερα. Δεν γίνεται να είσαι χειρότερα, τώρα είσαι πολύ καλύτερα. Μάλλον πρέπει να διπλασιάσεις τη δόση. Και εκεί πέρα σταμάτησα τα χάπια. Λέω ότι οκ, ξαναζώ το ίδιο πράγμα σε λούπα. Τη στιγμή που υποχωρούν λίγο παρενέργειες, να διπλασιάσουμε τη δόση. Τη στιγμή που υποχωρούν λίγο παρενέργειες, να βάλουμε άλλο ένα χάπι. Τη στιγμή που λέγω ότι κάτι δεν μ' αρέσει, αποκλείται να μη σ' αρέσει. Και λίγο όλο μια κατάσταση πολύ χαοτική και πολύ χειριστική. Και γι' αυτό έχω γράψει ένα κομματάκι, μια μίνι εκθεσούλα. Και θα σας τη διαβάσω, γιατί βγάζω την έντασή μου μέσα από τη τέχνη και από το να γράφω και από το να ζωγραφίζω. Οπότε, ναι. Ο γιατρός μου αυξομείωνε τη δόση και όταν ένιωθα άσχημα έσπαγε πλάκα. Ο γιατρός μας κοίταζε έξω από τον ιδρύο και εμείς του κάναμε σβούρες για λίγη προσοχή. Και όταν πέταγε τα μικρά κομφετί που νομίζαμε ότι είναι τροφή για επιβράβευση, εκείνος συμπλήρωνε στο τευτέρι του πόσο πρέπει να προσθέσει για να ξεχάσουμε να κολυμπάμε. Όταν έλεγα ότι νιώθω άσχημα, μου έλεγε ότι το πρόβλημα είναι πως νιώθω. Και πήρε το ένα κομφετί μετά το άλλο. Έκανα όσες σβούρες ήθελε. Ήταν ο μόνος έξω από τον ιδρύο, κάτι θα ήξερε. Κάτι δεν θα ήξερε. Τα κομφετί ήταν το πιο σημαντικό πράγμα. Το κεφάλι μου γέμιζε από κρυάτικες παρελάσεις που δεν μπορούσα να λάβω μέρος. Σαν να είχα χάσει τη δικιά μου στολή, κρυβόμουν από τη γιορτή. Κρυβόμουν από το μυαλό μου και τις σκέψεις. Φοβόμουν τον κόσμο μη με κρίνει, μη με ποδοπατήσει, οπότε έμεινα στη γωνιά μου τρομαγμένη. Και όταν περνούσαν οι ώρες και γέμιζα κουράγιο να δοκιμάσω να μασκαρευτώ σαν τους άλλους, έπεφταν ξανά τα κομφετί βροχή. Και εγκλωβιζόμουν πάλι στη μικρή αυτή γωνιά μακριά από όλους. Έχανα το μυαλό μου στη μάχη των κομφετί που ξεκίναγε το πρωί και ξαναξεκίναγε το βράδυ. Γενικά ήμουν πολύ αρνητική με τα ψυχεδελικά και όλα αυτά το είδους ναρκωτικά κλπ. Αυτή η εμπειρία με έκανε να είμαι πιο δεκτική, γιατί τουλάχιστον εκεί θα ήταν επιλογή μου. Θα ήταν σε φάση, ξέρω τα ρίσκα, παίρνω εγώ αυτό το ρίσκο. Όχι μου λένε ψέματα, δεν θα έχεις αυτές τις παρενέργειες, δεν ισχύει αυτό, δεν ισχύει εκείνο, πρέπει να το παίρνεις πάλι. Πάρτα κι άλλο, πάρε κι άλλη δόση, πάρε παραπάνω, πάρε κι άλλο. Άμα δεν τα πάρεις, δεν θα γίνεις καλύτερα, είναι όλα στο κεφάλι σου. Δεν φταίνουν τα χάπια, εσύ φταίς. Και όλο αυτό. Ενώ στην άλλη περίπτωση, απλά κάνεις τη μαλακία, αλλά την κάνεις μόνος. Δηλαδή, το επιλέγεις, το ζεις όπως θέλεις. Σ' αρέσει, το συνεχίζεις, δεν σ' αρέσει, το κόβεις. Οπότε, όλο αυτό μου έδωσε ένα διαφορετικό insight σε όλη την κατάσταση κατάχρησης και χρήσης. Έπαθα και έμαθα. Έχω γράψει πάρα πολλά πράγματα και εκείνη την περίοδο, αλλά προσπαθώ να με κρατήσω κάπως χαρμόσυνο.
don't do drugs. Και τώρα θα πω ότι, γενικά οι γιατροί ξέρουν τι κάνουν συνήθως. Αν έχεις διαγνωστεί με κάτι, αν έχεις καλή παρακολούθηση, αν είναι μία θεραπεία διαμορφωμένη για σένα, τότε είναι πολύ σημαντικό να δώσεις βάση σε αυτό και να ακούς κάποιον που έχει μερικά πτυχία και το έχει σπουδάσει. Αν δεν έχεις θεραπεία που είναι προσαρμοσμένη σε σένα, αν απλά μπαίνεις σε ένα πρόγραμμα για να μπεις στο πρόγραμμα και οι υπόλοιποι σε αντιμετωπίζουν σαν άλλο ένα πρόβατο στη σειρά, μάλλον δεν είναι το περιβάλλον στο οποίο πρέπει να βρίσκεσαι. Και πάντα πρέπει να έχεις κάποιον δίπλα σου που δίνει προσοχή σε αυτά που περιγράφεις, σε αυτά που νιώθεις και σε αυτά που βιώνεις, και να μην κάνουν dismiss τις κρίσεις, τον αγώνα αυτό, τις παρενέργειες, και ναι. Αυτό πάνω κάτω, αυτό ήταν το μήνυμα, το σημερινό. Δεν ήταν καλλιτεχνικό βίντεο, αλλά ήταν ιστορίες με χάπια και φρίκες. Αλλά νομίζω ότι είναι κάπως ιδιαίτερες εμπειρίες. Θα ήθελα να είχα ακούσει κάτι τέτοιο, να είμαι κάπως προετοιμασμένη. Οπότε κάθομαι και τα λέω εγώ. Τι να κάνω. Οπότε αυτά. Ελπίζω να σας άρεσε. Είναι λίγο μεγάλο βίντεο μάλλον, αλλά έτσι είναι το παλιό καλό YouTube, το ορθόδοξο, που καθόμασταν και μιλάγαμε με τις ώρες μπροστά από μια κάμερα. Αυτό. Φιλούμπες.